Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε ένα κυριακάτικο βιντεάκι. Έχω σπάσει τα νεύρα μου εδώ και 20 λεπτά. Κάθομαι εδώ στο παράθυρο και μία μπαίνει ο ήλιος, μία βγαίνει ο ήλιος. Οπότε έχω χάσει λίγο την. Επειδή έχω τις ρυθμίσεις στην κάμερα, να τις ρυθμίσεις όπως εσύ θέλεις. Να μην είναι αυτοματοποιημένο, γιατί με ενοχλεί γενικά. Κάνε ό,τι θέλει. Οπότε θα με έχετε μία έτσι, μία πιο φωτισμένη. Θα δείξει. Κάθομαι εδώ με το σούπερ άνετο φορεματάκι μου στο κρεβάτι μου. Γιατί σήμερα έχουμε ένα λίγο πιο σοβαρό, σε εισαγωγικά, γύρισμα. Σας έβαλα πριν αρκετές μέρες να μου βάλετε σε ένα έτσι σύντομο mail τις πιο άβολες και ντροπιαστικές σας στιγμές ή μάλλον η πιο άβολη και πιο ντροπιαστική σας στιγμή εν μέσω διατροφικής διαταραχής. Βάλατε τα δυνατά σας. Ένιωσα ότι δεν είμαι μόνη μου, γιατί αυτό το βίντεο σκοπό αυτό έχει κυρίως, να καταλάβετε ότι οι συμπεριφορές που έχετε δεν είναι δικές σας, είναι ενός άλλου έτσι ανθρώπου εκεί μέσα, στο άρρωστο μυαλό σας. Ίσως μας καταλάβουν και λίγο ξένοι άνθρωποι που δεν βρίσκονται μέσα σε μια διατροφική διαταραχή, αλλά παρόλα αυτά προσπαθούν να καταλάβουν τι σημαίνει αυτή η διατροφική διαταραχή. Και μου στείλατε πάρα πολλά mail. Τα έχω βάλει όλα σε έναν φάκελο εδώ μεταξύ για να μπορώ να τα διαβάσω. Φυσικά δεν θα μπορέσω να τα διαβάσουν όλα. Αν δω ότι είναι πολλά ή μου γράφετε πολύ μεγάλα κείμενα κλπ. Γιατί εγώ τα έχω διαβάσει και δεν ξέρω αν βγαίνουν αυτά σε 20-25 λεπτά, ίσως να κάνουμε και ένα part 2. Αν δω ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θέλω να κάνεις ένα follow στο Instagram όπως κάνεις πιστά μέχρι τώρα και ένα subscribe εδώ πέρα στο καναλάκι μας, γιατί μεγαλώνουμε, φιλοξενούμε όλο και περισσότερο κόσμο, είτε βρίσκεται μέσα σε μια διατροφική διαταραχή, είτε είναι καθόλου αφυσιολογικός και απλά γουστάρει να μας βλέπει, γιατί δείχνουμε και άλλα πράγματα από μέσα. Ναι λοιπόν, και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Που σας πετυχαίνει αυτό το βίντεο, αν είστε σε μπάνιο, αν είστε έτσι θαλασσίτσα κλπ. Γιατί έχει και ωραίο καιρό. Δεν ξέρω και εγώ που θα είμαι Κυριακή, γιατί αυτό έχει χειριστεί ελάχιστα νωρίτερα. Αλλά ελπίζω να είναι πολύ πολύ βοηθητικό αυτό το βίντεο και επειδή ξέρετε, προσπαθώ να έχω μία εναλλαγή ανάμεσα σε vlog που σας ενδιαφέρουν πολύ, σε καθημερινά, σε snacks, σε φαγητά, συνταγές. Θέλω να βάζω μέσα έτσι και τα λίγο πιο βαριά. Γιατί νομίζω είναι αρκετά βοηθητικά και όχι νομίζω, είναι πολύ βοηθητικά και για μένα και αν βοηθάω έστω έναν από τα τόσα μύρια εκεί έξω, είναι ήδη μεγάλο για μένα, οπότε θέλω να το συνεχίσω. Και για να κάνω και ένα γρήγορο εδώ πέρα σύντομο break, Τετάρτη θα έχουμε vlog και θα σας λέω και κάποια περισσότερα πράγματα, γιατί σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο στις εξελίξεις τις ιατρικές μου. Δεν πέρασα πολύ καλά, με συγχωρείτε πάρα πολύ που μετά από τόσους μήνες, την Τετάρτη δεν είχαμε βίντεο, να το πω αυτό, αλλά δεν ένιωθα ότι μπορώ να κάνω βίντεο, συγγνώμη πάρα πολύ γι' αυτό. Ξέρω ότι έχουμε εδώ πέρα ένα πρόγραμμα, μια συνέπεια και για μένα είναι δουλειά αυτό, αλλά βγήκα λίγο εκτός, ήταν σαν να πήρα τηλέφωνο στο φοιτητικό μου και με είπε σήμερα δεν είμαι καλά, δεν μπορώ να έρθω στη δουλειά, αυτό ένιωθα την Τετάρτη και αυτό έκανα. Οπότε αυτό, με συγχωρείτε, αλλά πέρασα πραγματικά πολύ δύσκολες εβδομάδες. Έπαιρνα ορμόνες, ήμουν πολύ πεσμένη και αδιάθετη γενικά. Και όχι μόνο εδώ δεν ήμουν συνεπής, γενικά στη ζωή μου δεν ήμουν συνεπής αυτές τις εβδομάδες και δεν μπόρεσα να λειτουργήσω όπως λειτουργούσα. Ελπίζω από εδώ και πέρα να πάνε όλα καλύτερα. Ας είμαστε αισιόδοξοι, γιατί σωματικά και ψυχικά δεν πάει καλά η κατάσταση. Αλλά θα κάνουμε το πρόβλημα. Εδώ θέλω να πω ένα πράγμα. Όποιοι επηρεάζονται από τέτοιου είδους βίντεο, είτε με πολύ βαθιές ιστορίες, είτε με ιστορίες που αφορούν μια αυτοκαταστροφική συμπεριφορά, μια εξισορρόπηση εν μέσω διατροφικής διαταραχής, θα ήθελα να κλείσουν αυτό το βίντεο, να μου δείξουν την αγάπη τους στα υπόλοιπα βίντεο. Γιατί μπορεί και να επηρεάσει κόσμο, εννοείται. Παρ' όλα αυτά, αυτό το βίντεο είναι για να δώσει θάρρος, όχι για να επηρεάσει, αλλά αντιλαμβάνω. Ότι μπορεί και κάποιος να τις επηρεάσει ή κάποιος. Οπότε θα ήθελα να βγουν από αυτό το βίντεο. Ωστόσο, όλα τα βίντεο, αν δείτε, είναι πολύ όμοια και κλείνουν όλα με κάτι θετικό σχεδόν. Αλλά αν δεν κλείνουν, θα το βρούμε εμείς. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη ιστορία. Καλησπέρα, Κατερίνα. Ελπίζω να είσαι καλά. Η δικιά μου ιστορία είναι μικρή. Είναι η στιγμή που κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά με το μυαλό μου.
Μετά από μεγάλη ποσότητα παγωτού και μια επαγγελματική συσκευασία με πατατάκια, πήγα στο μπάνιο και προσπάθησα να κάνω εμετό. Ένιωσα ντροπή για τον ίδιο με τον εαυτό και τότε κατάλαβα ότι κάτι πάει λάθος. Σταμάτησα τις προσπάθειες και ξέσπασα σε κλάματα. Τώρα, αφού έχει περάσει αρκετός καιρός, νομίζω ότι βρίσκομαι σε καλύτερο μονοπάτι. Αυτά από μένα. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Να μ' αρέσει που στο τέλος κατάλαβε αυτό που κάνει και μου λέει ότι τώρα είναι όλα καλύτερα. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο νομίζω από αυτό. Λοιπόν, καλημέρα Κατερίνα, ελπίζω να είσαι καλά. Σύμφωνα με τα άβολα σκηνικά, έχω ζήσει τα εξής. Νευρική ανορυξία, μας τα χωρίζει ένα και δύο. Να πω εδώ ότι δεν είχα διαγνωστεί με νευρική ανορυξία, αλλά είχα όλες τις ενδείξεις. Ήταν όταν για πρώτη φορά η μαμά μου κατάλαβε τι κάνω στον εαυτό μου και με ρώτησε γιατί. Βουλιμία, δεν μπορούσα να εξηγήσω στους παρέες μου γιατί δεν τους έβλεπα, επειδή στην πραγματικότητα απλά έκανα γυμναστική όλη μέρα. Το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό. Πάρα πολύ. Να μην βγαίνει γιατί κάνει γυμναστική και φυσικά το έχω κάνει κι εγώ. Εν μέσω υπερφαγίας να με ρωτάνε πού πήγαν τα τρόφιμα που αγοράσαμε στο σπίτι και να μην ξέρουν τι να απαντήσω. Εδώ, εγώ. Και όχι απλά εξαφανίζονται τρόφιμα στο σπίτι των γονιών μου, ας πούμε. Και στο δικό μου εξαφανίζονται και την άλλη μέρα ντρέπομαι για λογαριασμό μου και λέω πώς τα έφυγε όλα αυτά. Λοιπόν, θεωρώ η πιο άβολη στιγμή μου ήταν η περίοδος που συγκατοικούσα με το αγόρι μου, ήξερε τη διατροφική μου διαταραχή. Και για το δικό μου καλό μου απαγόρευε να παίρνω τα χάπια για την τολέτα, καθώς για να πιάσουν έπαιρνα πολλά μαζί και το αποτέλεσμά τους ήταν η τρομερή πόνη. Περισσότερο νομίζω καταλαβαίνω τι είναι. Μετά από ένα σημείο είχαν κίνηση συνήθεια και έπαιρνα μετά από κάθε υπερφαγικό. Εκείνο το βράδυ με θυμάμαι να ψάχνω σαν ναρκωμανής για τα χάπια. Τα βρήκα και τα κατάπια. Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι όλο αυτό που συμβαίνει και το πόνος της αυτοτιμωρίας δεν είναι κάτι φυσιολογικό. Από εκείνη την ημέρα έχω σταματήσει να τιμωρώ το σώμα μου. Βέβαια δεν ήταν ό,τι πιο εύκολο. Όλα αυτά που έκανα για 2 χρόνια έχουν συνέπειες μέχρι και σήμερα. Δεν το βάζω κάτω όμως. Αφήνω τη σκοτεινή περίοδο στο παρελθόν. Είπα στους κοντινούς μου ανθρώπους τι μου συνέβαινε εκείνη την περίοδο γιατί είχα τέτοια συμπεριφορά τότε. Το πιο ενοχλητικό και άβολο είναι η πρόκληση αερίων. Πιο σπάνιο φαινόμενο βέβαια για τις περισσότερες, αλλά καθόλου όμορφο όταν εμφανίζεται. Με αποτέλεσμα να νιώθω πάρα πολύ άσχημα να βγω έξω. Να δω το αγόρι μου, να δω τις φίλες μου. Ακόμα και να γυμναστώ σε δημόσιο χώρο, είτε γυμναστήριο είτε πάρκο. Έχω προσπαθήσει να περιορίσω την τροπή αυτή και να μην να την αποβάλω, αλλά πολλές φορές με καταβάλει και με στρεσάρει. Θέλω λίγο εδώ να κάνουμε φυσιολογικό μεταξύ μας, γιατί είναι φυσιολογικό και θα πρέπει να είναι φυσιολογικό, ότι είμαστε ένα ανθρώπινο σώμα με πολλές ανάγκες. Πώς δεν ντρεπόμαστε να πιούμε νερό? Πώς δεν ντρεπόμαστε να φάμε, πώς δεν ντρεπόμαστε να καταπιούμε, έτσι και δεν θα έπρεπε να ντρεπόμαστε για την ανάγκη μας, για το να κατουρίσουμε, να πάμε τουαλέτα, να έχουμε αέρια και πόσο μάλλον σε τέτοιες καταστάσεις όπως η δική μου, ας πούμε, με τη σπαστική κολίτιδα, όπως όλων των υπόλοιπων κοριτσιών. Δεν υπάρχει πιο φυσιολογικό πράγμα, δηλαδή normalize that, οπωσδήποτε. Και ενώ και εγώ νιώθω πάρα πολύ άβολα, έχω φτάσει στο σημείο για να νιώθω καλά, συγγνώμη γι' αυτό, για να νιώθω καλά, το συζητάω με τον απέναντί μου. Δηλαδή, στις μέχρι τώρα σχέσεις μου, δεν υπήρχε αυτό το να περάσουμε καλά και να μην ξέρει ο άλλος τι μου συμβαίνει. Δεν μπορούσα πια να το κρατάω μυστικό, όχι τώρα στην αρχή τα πρώτα χρόνια που ούτε εγώ ήξερα τι μου συμβαίνει. Μιλάω για τα τελευταία χρόνια. Ο άνθρωπος που είχα απέναντί μου, είτε ήταν σύντροφος, είτε ήταν φίλοι, ακόμα και η μαμά μου όταν έρχεται, τα αδέρφια μου, τους μιλάω και τους λέω: τώρα έχω αυτό, τώρα πονάω. Άρα πρέπει να εξαφανιστείς από το δωμάτιο, γιατί εγώ μπορεί να χρειαστεί να πάω τουαλέτα. Χρειάζομαι το χώρο μου. Θέλω να μου δίνεις το χώρο μου, γιατί με κόσμο δεν μπορώ να λειτουργήσω. Όπως και να έχει, καταπιέζομαι πάρα πολύ. Είναι τελείως ψυχικό σε μένα και έχει αντίκτυπο μετά σε άλλα πράγματα. Και απομονώνομαι περισσότερο. Οπότε προσπαθώ στις σχέσεις μου να είμαι πολύ ειλικρινής με αυτό το κομμάτι. Και το έχω κάνει πολύ μεγάλη δουλειά με τον εαυτό μου. Να μην ντρέπομαι πια γι' αυτό. Και ενώ οι πρώτες συζητήσεις είναι πολύ ντροπιαστικές για τον άλλον. Είναι πολύ φυσιολογικό. Το πρέπει να κάνει ένα μπανάκι και να πάει τουαλέτα, γιατί αυτή είναι η ροή της ζωής. Και όλες οι υπόλοιπες όμως δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Όταν έχεις ειδικά σπαστική πολιτικά, όταν έχεις και άλλα θέματα ψυχικά, δεν μπορείς να πας ποτέ τουαλέτα, έχεις ζήσει μια ζωή με καθαρκτικά, οπότε δεν λειτουργεί τίποτα σωστά. Σε συντηρησμό με όλα τα υπόλοιπα, γίνεται απλά το απόλυτο, γίνεται απλά ένας χαμός. Οπότε είναι καλό να το συζητάμε και να καταλάβουμε τέλος ότι είναι πολύ φυσιολογικό. Αλήθεια. Όπως τα μωράκια με τους κολλικούς. Θέλετε να το βλέπουμε έτσι? Ας το βλέπουμε έτσι. Τώρα θα διαβάσω κάτι
που το έχω διαβάσει στα μηνύματά σας, ήσαμε 10 φορές, αλήθεια, και με στεναχωρεί που το βλέπω τόσο συχνά. Η πιο ντροπιαστική στιγμή μου, ήμουν μόνη μου. Τα δικά μου περιφερειακά δεν είναι ακριβώς όπως τα περιγράφεις. Δεν τρώω τα πάντα και μετά σταματάω. Δεν καταφέρνω ποτέ να καταπιώ τις μπουκές μου, αλλά αντίθετα μασάω και φτύνω. Απλά με αυτόν τον τρόπο καταλήγω να έχω φάει ό,τι κυκλοφορεί στο σπίτι και να τα έχω φτύσει. Νιώθω λοιπόν ντροπή για όλες εκείνες τις στιγμές που κάνω αυτό το πράγμα. Που ουσιαστικά πετάω το φαγητό μου στα σκουπίδια με αυτόν τον άσχημο τρόπο. Είναι και αυτό μια διαταραχή, ειδικότερη των άλλων. Συμβαίνει σε πάρα πολύ κόσμο, γιατί θεωρεί ότι θα πάρει τη γεύση και ας είμαστε ειλικρινείς, το έχω κάνει κι εγώ. Θεωρεί ότι θα πάρει τη γεύση και μετά θα το φτύσει. Άρα δεν θα καταφέρει η τροφή να έχει σχολήσει μέσα του και έτσι θα έχει γλιτώσει και το φαγητό και τις θερμίδες και το βάρος. Για μένα αυτό ήταν ό,τι χειρότερο έχω κάνει. Αηδίασα με τον εαυτό μου όσο ποτέ, κι όμως εκείνη τη στιγμή είναι μια δυνατή δύναμη μέσα σου που σε οθεί να το κάνεις και δεν ξέρεις γιατί το κάνεις. Οπότε όταν εξηγείς σε κάποιον ότι το έχεις κάνει, φυσικά και ντρέπεσαι και ο άλλος απλά θα σου πει «Είναι δυνατόν αυτή είναι το φαγητό σου?» Ναι, είναι δυνατόν αυτή είναι το φαγητό μου. Και όπως η άλλη κοπέλα είπε ότι σαν να μικομανείς, έψαχνε τα καθαρτικά, το νιώθω μέσα μου, ακριβώς το συνέστημα. Δεν μπορείς να σκεφτείς τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Θες να πάρεις τα χάπια σου, είτε είναι ηρεμιστικά, είτε είναι καθαρκτικά, είτε είναι ό,τι άλλο, θα σε ηρεμήσει. Εν μεταξύ, έχω πάρει το χάπι της μικρανίας για να κάνω αυτό το βίντεο. Και απλά αυτή τη στιγμή νιώθω κάποιος να μου τρώει τον αρχαίο. Λοιπόν, στη συνεχίζω. Όταν έχω υπερφαγικό επεισόδιο, θέλω να είμαι μόνη μου. Έχω φάει τρελές ποσότητες φαγητού και ντρέπομαι γι' αυτό, ώστε πηγαίνω και ξαναγοράζω τα τρόφιμα που έφαγα ακριβώς τα ίδια για να μην καταλάβει κανείς ότι λείπουν. Το έχω κάνει και εγώ νομίζω αυτό και μάλιστα όχι σε φάση στο σπίτι, στην οικογένειά μου που μπορεί και να του έλεγα την αλήθεια εν τέλει. Το έχω κάνει στο γραφείο το δικηγορικό που δούλευα. Γιατί είχα πάρει κάτι από το ψυγείο και δεν άντεξα να το φάω και πήγα και ξαναγόρασα το ίδιο. Πολύ άσχημο συνέστημα. Ήμουν σε ένα πάρτι που οργάνωνε η σχολή χορού που δούλευα. Όταν τελείωσε όλοι, παρήγγειλαν φαγητό απ' έξω. Ένιωθα άσχημα να φάω εκείνη την ώρα μπροστά σε όλους όμως. Έτσι, όταν χρειάστηκε να πεταχτώ για λίγο στο σπίτι, βρήκα την ευκαιρία και έφαγα γρήγορα και ελέναρα ό,τι υπήρχε στο ψυγείο μου. Γυρνώντας πίσω, δεν ξέρω πώς έγινε και φάνηκε η μυθική πράξη που είχα κάνει, κάποιος από τη σχολή χορού πέταξε το υπονοούμενο «Εγώ τρώω εδώ, όχι κρυφά από τους άλλους». Ήθελα να ανοίξει γίνα με καταπιεί. Αρχικά πολύ κακό το ότι σχολιάζει κάποιος μια διατροφική σου συμπεριφορά. Είτε έφαγες πριν είτε μετά, δεν μου αρέσει καθόλου και αυτό και πραγματικά σέβομαι πάρα πολύ. Γενικά τον άνθρωπο τον σέβομαι, σαν άνθρωπο, οποιονδήποτε, και προσπαθώ να μην τρίνω χωρίς να γνωρίσω κάποιον και χωρίς να τον έχω ακούσει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το κάνετε κι εσείς. Είναι μια απλή συμβουλή μιας χωριανής σας, τέλος πάντων. Αλλά είναι πολύ σημαντικό, ειδικά εν ώρα φαγητού, να μην κρίνουμε τον άλλον ούτε για το πώς τρώει, ούτε τι τρώει, ούτε τι ποσότητες τρώει. Σίγουρα κάποιες στιγμές δεν θέλεις, και εγώ δηλαδή κρίνω πολύ, ή μάλλον έκρινα πολύ τον κόσμο γύρω μου, για το πόσο μη καθαρά μπορεί να τρώει, ότι αυτό παχαίνει, ότι εκείνο κάνει, ή πόσο γρήγορα τρώει, ότι δεν παίρνει ανάσα, ή τρώει και ξαπλώνει. Σίγουρα αυτές οι συμπεριφορές δεν είναι πολύ υγιείς για το σώμα και για τον άνθρωπο, αλλά δεν είναι και δικό μου δικαίωμα να κρίνω εγώ τη συμπεριφορά ενός άλλου. Οπότε ειδικά αυτό το σχόλιο που φαντάζομαι ότι έφερε η κοπέλα σε πολύ αμήχανη θέση, το έχω κάνει κι εγώ. Να πάω σπίτι, έχω διακόψει ραντεβού μου γιατί πεινούσα, γιατί πλέον είμαι στη φάση που δεν αντέχω και έξω να είμαι με έναν άνθρωπο, αν περάσουν κάποιες ώρες και δεν έχω φάει, γιατί άλλοι έχουν περισσότερη ανοχή. Έτσι, γιατί είναι φυσιολογική, έχουν ανοχή και μπορεί και να περάσουν 3 ώρες και να μην βάλω κάτι στο στόμα τους. Εγώ, αν περάσουν 3 ώρες και δεν βάλω κάτι στο στόμα μου, μπορώ να πάθω κρίση. Κανονική κρίση. Όχι, αλήθεια το λέω, κρίση. Παιδιά, δεν θα σας πω ψέματα. Σταμάτησα το βίντεο. Πήγα μέσα με κλειστά μάτια να ξεκούσω λίγο, γιατί άρχισα να έχω πολύ έντονη follower και ζάλη από το χάπι. Αυτό κάνει βασικά αυτό το χάπι. Άλλαξε και ρούχα κατευθείαν, γιατί το άλλο ήταν φορεματάκι το οποίο. Το άλλο ήταν φορεματάκι το οποίο το φορούσα έξω. Άλλαξα ρούχα και ως γνωστό μέσα στο σπίτι ξέρετε τι ρούχα φοράω. Αλλά το θυμήθηκα κιόλας γιατί. Σήμερα με τον κωδικό Κατερίνα, από τη στιγμή που θα ανέβει το βίντεο,
έχουμε την μεγαλύτερη έκπτωση ever, ever όμως, 47% στην MyProtein. Θα ισχύει και όλη την εβδομάδα, γιατί είναι Compact Week, 44 θα ισχύει όλη την εβδομάδα. Θα σας ξανακάνω εγώ μια υπενθύμηση, αλλά σημαντικό είναι να προλάβετε να πάρετε αυτά που θέλετε τώρα όσο ισχύει το απόθεμα. Και εγώ, ας πούμε, δεν πρόλαβα να αγοράσω ένα... Βασικά θα σας πω ακριβώς τι δεν πρόλαβα. Τώρα φοράω αυτό που το έχετε δει, που είναι μπουστάκι μπλούζα, αλλά φοράω και αυτό το σορτσάκι, που για μένα είναι ό,τι καλύτερο έχει βγει στη MyProtein, υπάρχει σε άλλα χρωματάκια. Το έχω και σε μακρύ, αλλά ας πούμε από αυτό δεν πρόλαβα το κουστάκι του. Δεν το πρόλαβα, αλλά θα ξανά και θα το ξαναπάρω. Εν τω μεταξύ, τόση ώρα είχα φέρει κάτι να σας δείξω, έτρωγα μόνη μου, έπαιρνε η κάμερα, τελικά δεν έγραφε. Τόσο καιρό σας δείχνω τα τύπου KitKat, τις βάφλες, τα chocoballs. Δεν ήξερα ότι οι άνθρωποι θα ξεπεράσουν τον εαυτό τους με αυτή την μπάρα. Τις είχα ψηλοαφήσει, είχα συγκεντρωθεί στα ρούχα πιο πολύ. Έβγαλα μια καινούργια μπάρα, παιδιά, η οποία λέγεται Chocolate Caramel, μόλις δάγκωσα. Κρίμα, γιατί αυτή η λήψη τη χάσατε, δεν έπαιρνε. Όχι, αφήστε το, δεν καταλαβαίνετε. Και το καλύτερο, υπάρχει και σε λευκή. Υπάρχει και σε λευκή. Άρα, σήμερα 47% με το κωδικό κατεΐνα προλαβαίνετε. Όλη την εβδομάδα έχουμε όμως προσφοράρες 44%. Για μένα, με το χέρι στην καρδιά, σε αθλητικό ρούχο, ό,τι καλύτερο έχω βάλει, ό,τι πιο ελαστικό, πάνω στο σώμα, χωρίς να νιώθεις άβολα, ψηλό μας από όλα που μου αρέσουν εμένα, δεν διαγράφουνε και νομίζω το είδατε κιόλας. Εγώ αυτή την μπλούζα, ας πούμε, τη φορώ και με ψηλό μου στο τζιν, το σορτσάκι επίσης το φορώ και έξω, το φορώ και μέσα, τα κολλάν όλα τα φοράω και στην καθημερινότητά μου, είναι φανταστικά. Δεν θα σας έδινα σήμερα το παγόδισμα πάλι, αλλά με αυτή την μπάρα, ειδικά πότε ήτανε, σήμερα είναι Κυριακή για σας, νομίζω ότι Τετάρτη είχα φάει 3 και έστειλα μήνυμα στην Πενελόπη να τη ρωτήσω αν και αυτή τρώει τόσες πολλές ή αν τις άρεσαν επίσης τόσο πολύ, γιατί είχα πάθει σοκ με το πώς μπορώ να φάω. Προφανώς και δεν έγινε καλά, τώρα το λέω και γελάμε, αλλά δεν έγινε πολύ καλά γιατί δεν έφαγα μόνο αυτές, έφαγα κι άλλα. Τέλος πάντων, ας το ρίξουμε στη γενικότερη ψυχολογική μου κατάσταση και συνεχίσουμε εδώ πέρα με τις ιστορίες μας. Λοιπόν, πέρσι το καλοκαίρι συνέβη. Είχα βγει με την κολλητή μου για βόλτα, ψώνια στη Τσιμισκή. Βόλτα στο Λευκό Πύργο στις ομπρελίτσες. Δεν ήξερα και ούτε φανταζόμουν πόσο άσχημα τελείωσε εκείνη η μέρα. Εκείνο το καλοκαίρι ήμουν ακόμη στο στάδιο του recovery από την αναρεξία και με πάρα πολύ κόπο είπα θα το κάνεις και θα φας έξω. Έστω και κάτι μικρό, ένα μικρό βήμα και το έκανα. Πήγαμε στο Σαβίκο. Πήρα μια σαλάτα και όταν την έφαγα με ηρεμία ένιωθα όμορφα για το βήμα που έκανα. Έτσι ξεκινάει. Στην πορεία όμως πήρα και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο πιάτο. Και ήμουν σε μια κατάσταση, μην μπορώντας να διαχειριστώ τι συμβαίνει εκείνη την ώρα. Η κολλητή μου τα γνωρίζει όλα, αλλά δεν ήξερε πώς να φερθεί. Έπειτα πήγα στο Τερκενλί και πήρα 3 πάστες. Τις έφαγα. Όλες. Και όλα αυτά με μανία πάρα πολύ γρήγορα, μην μπορώντας να ελέγξω τον εαυτό μου. Δεν ένιωσα ποτέ κορεσμό εκείνη τη μέρα. Και όταν τελείωσαν όλα αυτά, καθόμασταν στην Αριστοτέλους και έκλαιγα. Τότε με αγκάλιασε και μου είπε είμαι εδώ. Όντας και εγώ παθούσα της παστικής κολίτιδας, η κοιλιά μου είχε πλυστεί τόσο πολύ και πονούσα πίσω στην πλάτη, στα πλευρά, στη μέση, ένιωθα... Την ένιωσα πάρα πολύ αυτή την κοπέλα. Ένιωθα πως θα σκάσω. Λίγο πιο μετά καθίσαμε για καφέ. Ο πόνος συνέχιζε και κατέληξα στη τουαλέτα. Να κάνω εμετό, από μόνη μου, χωρίς να το προκαλέσω εγώ, φαντάσου. Και η κολλητή μου να μου κρατάει τα μαλλιά και να μου λέει πως όλα που πάνε καλά και να μην τρέπομαι, πως είναι δίπλα μου. Παρ' όλα αυτά ένιωθα απίστευτη τροπή και μετά από όλα αυτά γυρίζαμε στο σπίτι. Ελπίζω να μην σε κούρασα. Είναι τόσο μικρές και μεγάλες ταυτόχρονα οι νίκες που καταφέρνουμε καθημερινά σε όλο αυτό το ταξίδι. Και ειδικά αυτές τις μέρες βάλθηκα και εγώ πάρα πολλές φορές να έρθω σε αυτή την κατάσταση και να σκεφτώ και γιατί σου συνέβη τώρα αυτό, γιατί τόσο μανία, γιατί τόσο... Υπάρχει μια ανώτερη δύναμη που σε τραβάει στο φαγητό εκείνη τη στιγμή, δεν μπορείς να το ελέγξεις, αλλά είναι τόσο απλό, είναι τόσο απλό, έχεις πεινάσει τόσα χρόνια, τόσα χρόνια. Και πολλές φορές λέω, Καθαρίνα, γιατί τώρα, γιατί στα πιο ωραία, πιο όμορφα σου χρόνια σου συμβαίνουν αυτά. Και για να πούμε και την αλήθεια, μια κοπέλα εδώ μας λέει ότι ήταν πρεσμένη κοιλιά της. Αυτό είναι σχετικά νωρίς,
δεν έχω φάει πολλά πράγματα ακόμα και είναι σε αυτή την κατάσταση. Και είναι καθαρά ψυχικό. Καθαρά ψυχικό. Και έτσι είναι όλο μου το σώμα αυτές τις μέρες και από τους ορμόνες φυσικά. Είμαι παντού πρισμένη, ακόμα και στα χέρια του νιώθω. Πονάω παντού. Άρα να δώσω κι εγώ λίγο κουράγιο. Το πιο ντροπιαστικό ήταν να κάνω βουλιμικό κλέβοντας τα φαγητά του συγκάτοικου μου, ο οποίος έλειπε στην Ελλάδα. Και μπήκα στην κουζίνα του με τη διάβαση παρτού που είχαμε. Ναι, του έφαγα τα πάντα τα φαγητά της μάνας του, ότι είχε στην τουλάπια ελληνικά προϊόντα που μετά δεν μπόρεσα να τα βρω στο εξωτερικό. Ευτυχώς δεν το κατάλαβε, γιατί γύρισε σχεδόν μετά από ένα μήνα και υποθέτω δεν θυμόταν τι ακριβώς είχε στην κουζίνα του. Τώρα, αναλογίζοντας εκείνα τα χρόνια, μπορώ ειλικρινά με τον εαυτό μου και με το πόσο άρρωστος ήταν ο εγκέφαλός μου, πόσο στερημένος και ότι θα έκανε το οτιδήποτε για να εκπληρωθεί η φαντασίωση και ο ψυχαναγκασμός των υπερφαγικών. Έτσι ακριβώς είναι, γιατί πολλές φορές είπα σε κάποιους: έφαγα αυτό, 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 δεν μπορούσα να σταματήσω. Ναι, μεν έχει απομεινάρια ανορεξίας και υποσιτισμού. Δεν μπορεί άλλος να καταλάβει ότι είναι εθισμός. Είναι σαν να χρειάζεσαι τη δόση σου που δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά. Δεν θες όχι απλά να βρίσκεσαι σε μια σχέση, σε μια φιλία, σε μια συνάντηση. Δεν θες να βρίσκεσαι πουθενά. Θες να βρίσκεσαι στο σπίτι σου, με την τροπή σου, τη στύψη σου, κάνοντας αυτό. Έχω αφήσει άνθρωπο στη μέση του πουθενά, λέγοντάς το ότι δεν είμαι καλά, όντως δεν είμαι καλά, αλλά επειδή απλά ήθελα να φάω. Δεν μπορούσα να του πω ότι ξέρεις τι, εγώ τώρα έχω αρχίσει να ζαλίζομαι, γιατί πρέπει να φάω αυτά που έχω φανταστεί. Και σε έναν τρόπο θα σε αφήσω. Γιατί δεν με ενδιαφέρει ούτε να περάσω καλά, ούτε να κάνουμε κάτι παραπάνω από αυτό. Οπότε, πολύ δύσκολο κομμάτι. Παλεύεις με το μυαλό σου. Γεια σου Κατερίνα μου, η δική μου πιο ντροπιαστική και ταπεινωτική στιγμή κατά τη διάρκεια της διαταραχής μου είναι όποτε πετάω το φαγητό. Έχει τύχει να βγαίνω από το σπίτι μου να πετάξω ένα τοστ στον κάδο της γειτονιάς για να μην το δει η οικογένειά μου στα σκουπίδια του σπιτιού. Αυτό έχει γίνει άπειρες φορές. Ή να τα πετάω από το μπαλκόνι για να μην μυρίζω στο δωμάτιό μου που μου τα φέρει η μαμά μου. Αυγά, φασολάκια, τοστ, ακόμη και σαλάτες. Ντρέπομαι πάρα πολύ που το λέω, αλλά εύχομαι κάποια στιγμή να το καταφέρω και να το σταματήσω. Ευχόμαστε όλοι να το καταφέρεις αυτό. Δεν είναι ωραίο να πετάμε φαγητό, το ξέρω. Αλλά πολλές φορές δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς, γιατί εκείνη τη στιγμή νομίζω ότι θα σωθείς από αυτό, από το να μην το φας. Άλλο είναι υπερφαγικό που κινδυνεύεις όντως να πάθεις ζημιά από το πάρα πάρα πολύ φαγητό, και άλλο τώρα να μην τρως καθόλου και να τα πετάς για να μην φας. Είναι πολύ διαφορετικό. Κατά την περίοδο της νευρικής ανορεξίας, έκρυβα φαγητά ανεξάρτητα από το φαγητό. Θυμάμαι να κρύβω γιαούρτι με μέλι σε σελίδες του ντοσιέ και φαγητά με υγρή σύσταση σε σακούλες σκουπιδιών σε σημεία του σπιτιού που δεν θα τα έβρισκε κάποιος μέχρι να μπορέσω να τα ξεφορτωθώ. Μέχρι που τα βρήκε η μαμά μου, αλλά η γλυκούλα δεν μου είπε τίποτα, ενώ κατάλαβα ότι το κατάλαβε. Το πιο άβολο υπερφαγικό που έχω κάνει ήταν πέρσι το Φεβρουάριο. Είχαμε πάει με την αδερφή μου και μια φίλη μας σε ένα μαγαζί να φάμε την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Παρήγγειλα ένα club sandwich και εκεί τα κάνουν πάρα πολύ μεγάλα. Εγώ το έφαγα όλο και μετά η φίλη μας είχε φέρει κάτι σοκολατάκια μέσα σε ένα κουτί και είχε 35. Εγώ έφαγα τα 30. Μετά πήγα σπίτι, ήθελα να τα βγάλω όλα και έκλαιγα. Την επόμενη μέρα ήμουν πολύ down και δεν είχα καθόλου όρεξη. Εντάξει, ναι, αυτό είναι ένα στιγμιαίο υπερφαγικό. Αλλά ίσως και ήθελες απλά πολύ σοκολάτα. Γεια σου Καταρίνα μου, λοιπόν, μια από τις πιο άβολες μου στιγμές είναι να τρώω το φρούτο μου στις τουαλέτες στο σχολείο για να μην κρίνει τις ποσότητες που τρώω και γενικά το γεύμα. Ελπίζω πραγματικά να έχετε ανθρώπους στη ζωή σας που δεν κρίνουν καθόλου ούτε την ποσότητα που θα φάτε, ούτε πόσες φορές θα φάτε, ούτε γιατί θα φάτε. Ο κόσμος επηρεάζουν τόσο πολλά λόγια, είτε είναι μικρά είτε είναι μεγάλα. Έχει τύχει να βρεθώ σε τραπέζια άπειρα, άπειρα, που να λένε αυτό παχαίνει, το άλλο παχαίνει, αυτό είναι πολύ να το φας, το βράδυ δεν θα φάμε. Αυτό, όταν έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει νοσήσει τόσα χρόνια, εμένα αυτή η φίλη είναι 10 χρόνια εδώ, 10 χρόνια. Όποτε έχω ανθρώπους κοντά μου οι οποίοι έστω πούνε ένα τσίκ από αυτά, γίνομαι θηρίο και προφανώς όταν είμαστε ευάλωτοι, είμαστε ακόμη πιο φορτισμένοι. Άρα νευριάζουμε ακόμη περισσότερα με τέτοια σχόλια. Εύχομαι σε όλους σας να βρείτε ανθρώπους που σας στηρίζουν, ξέρουν ακριβώς τι έχετε περάσει. Και άμα χρειαστεί, θα σας φέρουν να φάτε και 10 σοκολάτες μπροστά τους και δεν θα σας κρίνουν. Λοιπόν, τελευταία ιστορία για σήμερα, γιατί βλέπω ότι είναι πάρα πολλά, οπότε μάλλον θα έχουμε και part 2. Θα κλείσω με ένα πολύ βαρύ. Είχα πάει να κοιμηθώ επίσκεψη στη μαμά μου. Ήταν πρωί πριν φύγω στη δουλειά. Είχα φάει την προηγούμενη μέρα και επειδή δεν ήθελα να κάνω φασαρία, έκανα με το μέσα στο σιρτάρι του δωματίου. Τέλος, το πέταξα στα σκουπίδια της γειτονιάς
και επέστρεψε αμέσως η μαμά μου με το σιρτάρι στα χέρια. Μεγαλύτερη θλίψη για την ντροπή, για αυτή την ντροπή δεν είχα ξαναζήσει. Ναι, έχουμε κάνει πολύ ακραία πράγματα, όπως βλέπετε εδώ όλη η παρέα. Καλό είναι απλά να τα κάνουμε και να τα θεωρήσουμε φυσιολογικά. Δεν είμαστε εμείς. Είναι μια ανώτερη δύναμη, μια ανώτερη φωνή εκείνη τη στιγμή που συμβαίνει. Δυστυχώς και εγώ έχω κρατήσει πολλά κρυφά μέσα μου από αυτά που κάνω και από τους δικούς μου ανθρώπους και από την οικογένειά μου, γιατί ξέρω ότι μπορεί και να μην με πιστέψουν μάλλον. Δεν έχει ιδέα ο κόσμος τι έχουμε ζήσει μέσα στο κεφάλι μας, πόσο έχουμε νοσήσει και τι ακραίες συμπεριφορές έχουμε κάνει. Βαρύ, εγώ έχω διαβάσει και τις υπόλοιπες ιστορίες και θέλω να πω ότι είναι και λίγο πιο βαριές. Οπότε το part 2 θα είναι ελάχιστα πιο βαρύ. Εύχομαι να έχετε μια υπέροχη Κυριακή, εύχομαι να τρώτε, εύχομαι να καταλαβαίνετε ότι και εγώ είμαι άνθρωπος και έχω και εγώ τα διαλύματά μου, έχω τις μέρες μου, δεν είμαι πολύ καλά, αλλά διαβάζω κάθε μέρα τα μηνύματά σας έτσι σιωπηλά και παίρνω πολύ πολύ κουράγιο όλα και σας λέω. Και εκεί που μπαίνω στη διαδικασία πάλι να συγκριθώ με το πώς ήμουν πρόπερση, πώς ήμουν πέρυσι, τι ωραίο σώμα, τι το ένα, τι το άλλο και πώς έχει αλλάξει το σώμα μου, τι ξαφνικά χαλάρωση έχω. Γιατί ο περισσότερος κόσμος κρίνει και βλέπει μόνο αυτό που βλέπει και που εμείς θα δείξουμε το ωραίο, αυτό που θέλουμε να δείξουμε. Δεν θα κάτσω να βάλω το κινητό μου πάνω από τα πόδια μου στο πώς έχουν γίνει, τι ραγάδες έχω, τι κυταρίδες έχω, πώς είναι το κεφάλι μου, το μυαλό μου. Όλα αυτά δεν θα τα δείξεις, θες να δείξεις κάτι θετικό. Παρ' όλα αυτά όμως, κάθομαι και σκέφτομαι πόσο πιο πλούσια είμαι από άποψη μυαλού, νοοτροπίας, εμπειριών όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Οπότε κατευθείαν διώχνω αυτή τη σκέψη και τι έχουμε πει. Θέλουμε να γίνουμε καλά, θέλουμε καλύτερη υγεία, γιατί θέλουμε να είμαστε παράδειγμα προς μίμηση για τα παιδάκια μας. Δεν θέλουμε, θέλουμε. Αυτά, να έχετε μια όμορφη Κυριακή, να τρώτε, ευχαριστώ που με εμπιστευτήκατε, μου είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να ξέρετε. Είναι πολύ σημαντικό με όνομα να στέλνεις σε κάποιον να διαβάζει τι έχεις κάνει, παρότι είναι ανώνυμα εδώ. Σας ευχαριστώ, σας αγαπώ, θα τα πούμε τη Δετάρτη. Με μια τεράστια έκπληξη. Μην ξεχνάς.